φρούτα σας είναι άλλοι μύκητες. Μύκητες είναι και εκείνοι που ζυμώνουν και πίνετε την πύρα. Μύκητες παράγουν αντιβιωτικά σημαντικά, όπως είναι η πενικυλίνη και οι κεφαλοσπορίνες. Μύκητες είναι εκείνοι που παρασιτούν τα φυτά και καταστρέφουν εδώ τους οργανισμούς με τους οποίους ασχολούνται οι αγαπημένοι μου καθηγητές. Μύκητες είναι αυτοί που τρώτε, τα μανιτάρια, που θα συνεχίσουμε να μιλάμε. Αλλά και αυτή τη στιγμή αναπνέεται χιλιάδες σπόρια μυκήτων που κυκλοφορούν μέσα στον αέρα. Άρα λοιπόν, κάθε δευτερόλεπτο της ζωής σας έχετε κάποια σχέση με τους μύκητες. Κλείνω λοιπόν αυτή την παρένθεση που τη θεωρώ πολύ σημαντική για να δείτε τι είναι μύκητες και να πω ότι υπάρχει ένα site, όποιος θέλει, στο διαδίκτυο της Βρετανικής Μυκητολογικής Εταιρείας, που λέει μία μέρα στη ζωή μας με μύκητες. Όποιος θέλει, ας το βάλει να το δει, είναι ένα πολύ ενδιαφέρον, μια ενδιαφέρουσα παρουσίαση που δείχνει και άλλα πράγματα και άλλους μύκητες μέσα στην καθημερινή μας ζωή. Άρα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι πραγματικά τα μανιτάρια είναι εκείνες οι αναπαραγωγικές δομές που είναι όμως ορατές μακροσκοπικά και πάνω στις οποίες αναπαράγονται, σχηματίζονται αυτά τα σπόρια που θα χρησιμεύσουν για τη διαιώνιση των ειδών. Άρα, και αυτό είναι το περίεργο, τα μανιτάρια που ξέρετε με όλη αυτή την ποικιλία της μορφολογίας, των χρωμάτων, των σχημάτων, είναι εφήμερα συνήθως, κρατάνε λίγες μέρες. Και είναι περίεργο πως αυτή η πολύ πολύπλοκη και εξειδικευμένη δομή παράγεται για τόσο λίγο χρονικό διάστημα μόνο και μόνο για να σχηματίσει τα σπόρια για να διαιωνιστεί αυτός ο μύκητας. Μην ξεχνάτε ότι αφού είναι μύκητας το μανιτάρι, το σώμα του θα είναι μυκύλιο, όπως είπα και πριν. Πού είναι όμως αυτό το μυκύλιο, γιατί συνήθως εσείς δεν το βλέπετε. Το μυκύλιο λοιπόν αυτό είναι κρυμμένο μέσα σε ποικίλα υποστρώματα και συνήθως όταν μιλάμε για υποστρώματα στα μανιτάρια εννοούμε το χώμα και το ξύλο, συνήθως. Γι' αυτό και χρησιμοποίησα αυτό τον ποιητικό τίτλο, γιατί οι μύκητες είναι πάντα εκεί. Τα μανιτάρια όμως είναι κάτι που βγαίνουν και εξαφανίζονται. Άρα τα μανιτάρια λοιπόν δεν είναι τίποτα άλλο παρά πρόσχερες εμφανίσεις μιας μόνιμης αφανούς παρουσίας. Αφού το μυκύλιο ζει πάντα, ζει για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μέσα στα υποστρώματα, ενώ αντίθετα τα μανιτάρια είναι εφήμερα. Και πώς τρέφονται τα μανιτάρια, όπως είπαμε, από οργανικές ενώσεις, συνήθως πολύπλοκες οργανικές ενώσεις, που έχουν την ικανότητα να τις απεικοδομούν, φτιάχνοντας ένζημα μέσα στο σώμα τους, μέσα στο μυκύλιο. Τα ένζημα αυτά τα βγάζουν στο υπόστρωμα που ζουνε, απεικοδομούν τις πολύπλοκες οργανικές ενώσεις και τις απλούστερες τις επαναπροσροφούν μέσα στο σώμα τους και έτσι τρέφονται. Τα μανιτάρια γενικά είναι χερσαίοι οργανισμοί, ζουν κυρίως στη στεριά. Παρ' όλα αυτά, τα τελευταία χρόνια έχουν βρεθεί και μερικά μανιτάρια καθαρά υδρόβια, αλλά μιλάμε για καμιά δεκαριά είδη. Αν σκεφτείτε ότι το σύνολο των μανιταριών μπορούμε να πούμε ότι είναι 25 με 30.000 περίπου είδη. Άρα κυρίως λοιπόν τα μανιτάρια είναι χερσαίοι μύκητες, ζουν στη στεριά, τους βρίσκουμε κυρίως σαν οργανισμούς στο έδαφος, σε οποιοδήποτε φυτικό υπόλοιμα μπορεί να υπάρχει στο έδαφος, στη φυλλοστρωμνή, σε φύλλα, σε κλαδάκια, οτιδήποτε και ζωικά υπολείμματα. Μπορούμε να τα βρούμε σε ξύλο, είτε το ξύλο αυτό είναι νεκρό πεσμένο, είτε νεκροόρθιο, είτε πάνω σε ζωντανά δέντρα. Μπορούμε να τα βρούμε επίσης σε πολύ εξειδικευμένα υποστρώματα, όπως είναι η κοπριά. Μπορούμε επίσης να τα βρούμε και σε κάποιες συνθήκες ακραίες, όπως είναι τα ηφαίστεια ή ακόμη και αμέσως μετά τη φωτιά. Μιλάμε για πυρόφυλλα μανιτάρια.
Δεν είναι εύκολο να δείτε το μυκήλιο των μανιταριών. Θα πρέπει να σκάψετε μέσα στο χώμα και πάντα δεν είναι ορατό, γιατί δεν κάνει πάντα αυτές τις μάζες που θα σας κάνει να το δείτε. Εδώ σας έχω κάποιες φωτογραφίες. Στο χώμα βλέπετε το μυκήλιο. Νομίζω καλύτερα έτσι. Στο χώμα και σε ξύλο. Πρέπει να ανοίξετε το ξύλο για να δείτε μέσα το λευκό χνούδι που είναι το μυκήλιο. Στο μικροσκόπιο, όπως βλέπετε πάλι, έτσι είναι μικροσκοπικές οι υφές και εδώ θα ήθελα να δείξω ότι οι υφές των μανιταριών έχουν ένα ιδιαίτερο γνώρισμα στο μικροσκόπιο. Έχουν, δεν ξέρω αν τα βλέπετε, αυτές εδώ τις διωγγώσεις. Καλούνται κρίκοι. Και όπου βρούμε κρίκους, σε όποιο μυκήλιο βρούμε κρίκους, ξέρουμε ότι ανήκει σε μυκήλιο μανιταριού. Είναι λοιπόν ένα διακριτικό γνώρισμα των υφών των μανιταριών αυτοί οι σχηματισμοί. Οι υφές μπορεί να είναι άχρωμες και έγχρωμες. Και εδώ θέλω να πω, σαν συστηματικός που είμαι, ότι τα μανιτάρια έχουν όνομα, έχουν ονοματεπώνυμο. Έχουν όνομα και επίθετο. Τα ονόματά τους είναι λατινικά, το λέμε λατινικό διώνυμο. Εδώ έχουμε τα στρουμφοσπιτάκια, η αμανίτα μουσκάρια είναι το όνομά της. Το πρώτο όνομα δείχνει το γένος του μανιταριού, το δεύτερο είναι το ειδικό επίθετο, δείχνει το επίθετο, δείχνει το είδος του μανιταριού. Και από εδώ και μπρος θα αναφερόμαστε με τις λατινικές ονομασίες. Ίσως είναι δύσκολο για σας να χρησιμοποιούμε τις λατινικές ονομασίες. Αλλά σκεφτείτε πόσο σημαντικό είναι. Αυτό ξεκίνησε το 18ο αιώνα, ο Λινναίος, γύρω στο 1750. Εφάρμοσε το λατινικό διώνυμο. Και είναι τόσο εύκολο να μπορούμε να επικοινωνούμε όλοι οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Διότι οι κοινές ονομασίες δεν είναι εύκολο, δεν μας βοηθάνε να μπορούμε να συνεννοηθούμε για οργανισμούς χρησιμοποιώντας κοινές ονομασίες που αλλάζουν από χώρα σε χώρα. Είπαμε λοιπόν τι είναι μανιτάρι. Είδαμε το σώμα του, πώς αναπαράγεται. Να δούμε λίγο τον κύκλο ζωής του, έξω στη φύση. Είπαμε ότι υπάρχει το μυκήλιο, οι υφές. Οι υφές ζουν μέσα στο υπόστρωμα, ας πούμε μέσα στο χώμα. Όταν οι συνθήκες είναι κατάλληλες, και ξέρετε πολύ καλά που λέμε ξεπετάχτηκε σαν μανιτάρι, πότε βγαίνουν τα μανιτάρια? Όταν είναι οι κατάλληλες συνθήκες υγρασίας και θερμοκρασίας. Οι υφές αυτές που υπάρχουν στο χώμα σχηματίζουν τα μανιτάρια. Οι συνηθισμένες μορφές μανιταριών είναι οι ομπρελόμορφες, αυτές που ξέρετε. Θα σας δείξει η Μαρίνα και ο κύριος Σοφρόνης και άλλες μορφές. Πού παράγονται τα σπόρια? Παράγονται πάνω σε αυτά τα φύλλα, τα ελάσματα. Υπάρχουν ειδικές μικροσκοπικές δομές, πάνω στις οποίες παράγονται τα σπόρια. Να τα σπόρια, οι μικροσκοπικές δομές. Κάπως έτσι θα μπορούσαμε να κάνουμε κάθετη τομή, έτσι. Να δείτε τα βασίδια να κρέμονται και να παράγονται τα σπόρια εδώ. Τα σπόρια πέφτουν στο χώμα, στο υπόστρωμα, βλαστάνουν και δίνουν ξανά το μυκήλιο για να κλείσει ο κύκλος ζωής του μανιταριού. Σας δίνω αυτή την εικόνα, με συγχωρείτε που είναι στα αγγλικά, είναι παρμένο από το διαδίκτυο. Απλά θέλω να συνειδητοποιήσετε ότι μυκήλιο στο χώμα, παράγεται το μανιτάρι, πέφτει το σπόριο στο χώμα, βλαστάνει, δίνει το μυκήλιο μέσα στο χώμα και από το μυκήλιο που υπάρχει μέσα στο χώμα θα ξανασχηματιστεί το μανιτάρι. Άρα δεν βλέπουμε μυκήλιο, ζει πολλά χρόνια και βλέπουμε μόνο το μανιτάρι. Πού θα